Κοιτάς, γενικώς. Κοιτάζεστε. Να κάνετε ότι ακούτε πράγματα. Καταλαβαίνετε τι παίζει, κοιτάζεστε. Ξανακοιταζόμαστε. Όχι, κοιτάζεστε και ξεκινάτε. Εσύ πας ψάχνει, εσύ σήμερα εδώ. Κάνε λίγο έτσι, κοίτα κάτω το τραπέζι και σκύψε από εδώ ρε παιδί μας. Και μετά έλα από εδώ. Κοιτάς, και τραβά. Τραβά τελείως. Για να κάνεις χώρο προς τα εδώ. Εσύ δεν τραβάς το έπιπλο, αλλά κοιτάς κάτω όπως είπαμε, κάνεις και λίγα πράγματα. Τελεμάρκετινγκ. Μετά έρχεσαι εσύ εδώ κοιτάς το κάτω εδώ και αυτό. Άκουσαμε λίγο. Εσύ ψάχνεις το έπιπλο, κοιτάς κάτω, εσύ ψάχνεις τα κάτω, μόλις ψάχνεις τα κάτω εσύ, ψάχνεις και εσύ το κάτω εδώ. Τρέβαμε ένα, το πώς κάνει ένα. Μόλις ψάχνεις τα κάτω, ψάχνεις και εσύ το κάτω, κοιτάς αυτό το κάτω, εσύ ψάχνεις αυτό το βίντεο εσύ αυτό. Και όταν δείτε τα κάτρα, κοιτάζεστε, έρχεστε εδώ, κοιτάζετε αυτό, βγάζετε αυτό. Το βγάζουμε. Το παίρνει ο Άγγελος αυτό, για να το πάει εκεί πέρα και εσύ βγάζεις το τραπεζομάτι και το τεινάζεις. το τεινάζεις. Εσύ δεν το τεινάζεις. Ναι, από ποια μεριά, από εκεί θέλετε ή από εδώ. Θα έρθει ο Άγγελος από εδώ. Μόλις τελειώσουμε τα κάδρα. Μόλις τελειώσετε τα κάδρα, θα έρθει ο Άγγελος από εδώ, θα πάρει αυτό, θα το πάρει εκεί πέρα, θα πάρεις αυτό και θα πας προς τα εκεί. Εσύ θα έρθεις, θα φύγει από το κάδρο ο Άγγελος. Εσύ θα πιάσεις από εκείνη τη μεριά, θα το τεινάξεις. Μία δυνατή. Ναι, θα το μαζέψεις και θα έρθεις και εσύ από εδώ. Και εγώ που το αφήσεις. Θα έρθεις να το αφήσεις. Ο Άγγελος θα έχει αφήσει αυτό και θα έχει έρθει από αυτή τη μεριά. Θα κάνεις την άκρη της καρέκλες. Θα κοιτάξετε κάτω. Εδώ. Ναι. Θα κοιτάξεις κάτω. Το τραπέζι και Περίμενε, δεν μπορεί να σηκώσει. Άστο. Θα έρθεις εσύ εδώ. Θα κάνεις καρέκλες στην άκρη. Θα σηκώσεις από εδώ και εσύ από εκεί θα κάνεις παράλληλα τις καρέκλες από την άλλη. Θα το φέρουμε εδώ. Θα το φέρετε εδώ, μπροστά εδώ στην άκρη. Θα πάτε εκεί πέρα και θα πάρει. Ποιος παίρνει τι. ξέρουμε. Ποιος παίρνει τι. Ο Άγγελος παίρνει το τέτοιο. Εγώ πάρω το δυο μου. Και εσύ το αλάτι. Και εγώ το Το αλάτι. αλάτι. Ξεκινάτε. Και τι κάνουμε. Ραντένετε. Ραντίζετε. Και πού το ρίχνω το αλάτι. Θα το ρίχνετε στις γωνίες. Εκεί θα τα πάρουμε γουγά πλάνα. Σε δύο γωνίες θα τα τραβήξουμε. Θα το πάρουμε όλο, κανονικά θα ρίχνεις αλάτι και εσύ θα ρένεις. Θα ρίξεις εδώ, θα φύγεις από εκεί και θα πας εδώ. Μέχρι που φαίνεται. Πες μου λίγο. Θα πάρουμε από εδώ πλάνο. Δεν φαίνεται. Όχι, εδώ δεν φαίνεται δηλαδή. Κανονικά θέλει χοντρό, αλλά. Για να τη βγάλουμε ότι παίρνει και εδώ πέρα. Σε τέτοιες Στο άλλο φάσεις. σημείο. Δεν χρειάζεται. Ωραία, να βάλει εδώ. Και θα ρίχνω Θα βάλει εδώ λίγο στην άκρη της άκρης εδώ πέρα. Και να ρίξει εδώ. που θα ρίχνω το Με αλάτι. δεκάρια με βλέπεις που το κάνεις. Εκεί θα ρίξει λίγο εδώ στη μέση. Ναι, έτσι, εδώ, στη γωνία, από εκεί. Μετά εδώ και μετά θα ρίξει και εδώ να ρίξει. Ναι. Εκεί όμως μήπως φαίνεται. Δεν θα πας εκεί, εδώ θα ρίξει. Ωραία. Και εσύ ρένεις. Θα λέω τα λόγια εγώ την ώρα που θα το ρίχνω και αφού τελειώσω λες εσύ το δικό σου αυτό κάπως. Και ρένεις. Λοιπόν, δεν θα κάτσει από εδώ νεκτάρι να το πάμε μια φορά. Αυτό είναι. Και μετά από τα κοντινά. Είμαστε ακολουθία, ακολουθώ ρατίζω και πίχνει αλάτι. Ωραία. Και τελειώνει μόλις λέω το τεβέρτι και μετά το τέτοιο. Μας το λέτε δηλαδή. Εκεί τελειώνει η σκηνή τελειώς. Θα πάρουν τα κοντινά τους μετά. Ναι, αλλά η σκηνή αυτή είναι. Τα κοντινά το ίδιο πράγμα. Εγώ λέω το καλύτερο να κοιταχτούνε Ναι. κατευθείαν.